για όλη τη χώρα στο κίνημα Δημοκρατίας. Εσείς φταίτε, κυρία Σουλελέα, γιατί σκέφτηκα αυτό που μου είπατε προηγουμένως και λέω μην κάνω κανένα σαρδάμ. Να τα τώρα. Λοιπόν, η κυρία Λίλια Σουλελέα, τη γνωρίζετε, είναι μια γυναίκα η οποία έχει μια δραστηριότητα πολύ έντονη στα κοινά, στα πολιτικά πράγματα και έχει έρθει εδώ σήμερα να συζητήσουμε για το κίνημα Δημοκρατίας, επικεφαλής ο Στέφανος Κασελάκης. Και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μου, πάντα ανοιχτά τα μικρόφωνα για σας. Λοιπόν, να το πάρω αντίστροφα, γιατί ακούω, φαντάζομαι και εσείς τα ακούτε και τα διαβάζετε, αν μη τι άλλο, εσείς είστε και αυτά πολύ σοβαρά και δυνατά στελέχη του κινήματος Δημοκρατίας. Δεν μαζεύει οι βαλίτσες ο κύριος Κασελάκης, έτσι. Δεν πάει σε κανένα Μαϊάμι, ας πούμε. Όχι, προς απογοήτευση πολλών δεν μαζεύει. Δεν μαζεύει. Σήμερα το πρωί ήταν και στο Open. Δεν είπε ο άνθρωπος τέτοιο πράγμα. Ίσα-ίσα. Δεν γίνεται να διακτηνίζεται από το Μαϊάμι. Δεν γίνεται. Δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ τεχνολογία ακόμα. Λοιπόν, ο κύριος Κασελάκης όμως το τελευταίο διάστημα, πρέπει να πω, ότι βλέπω ότι έχει μια πολύ πιο συντεταγμένη παρουσία. Έχουμε σταματήσει λίγο να τον βλέπουμε συνεχώς στις οθόνες, που δεν ξέρω αν ήταν και επιλογή του Προέδρου σας να είναι συνεχώς στις οθόνες. Και έχουν σταματήσει και τα πρωινάδικα και τα μεσημεριανάδικα και όλα. Και βλέπω κάποιες λίγο έτσι μια στοχοπροσήλωση καλύτερη από την πλευρά του κινήματος Δημοκρατίας. Είναι έτσι, το βλέπω μοναχή μου εγώ, κυρία Σουλελέα. Όχι, η αλήθεια λέτε. Είναι αλήθεια. Κοιτάξτε να δείτε. Δυστυχώς, και θα μιλήσω για τα συστημικά μέσα, δεν θα μιλήσω για σας και για τη δική σας εκπομπή. Αυτή τη στιγμή το κίνημα Δημοκρατίας και ο Στέφανος Κασελάκης, με ό,τι λέμε, με ό,τι πρόγραμμα, προτάσεις, ό,τι προτείνουμε, θεωρούμαστε αντισυστημικοί. Οπότε υπάρχει μια περιραίουσα ατμόσφαιρα η οποία οτιδήποτε είναι αντισυστημικό δεν το παίζουμε. Είστε κομμένοι. Είμαστε κομμένοι, σας εξήγησα όμως γιατί είμαστε κομμένοι, γιατί έχουμε μια ρητορική η οποία λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Που δεν εξυπηρετεί, φαντάζομαι. Δεν εξυπηρετεί καθόλου, δεν εξυπηρετεί πολλά κομμάτια, έτσι, δεν είναι μόνο το κυβερνών κόμμα. Και γιατί έχουμε αποφασίσει να μην... Ναι, βεβαίως. Και έχουμε αποφασίσει λοιπόν να μην υποκύψουμε ούτε σε συμφέροντα, ούτε σε ανταλλάγματα, ούτε σε εντός εισαγωγικών εκβιασμούς, προκειμένου να μας παίζουν ή προκειμένου να ακουγόμαστε. Είναι ένα κίνημα Δημοκρατίας, το λέει και το όνομά του, έτσι. Έχει ένα κινηματικό χαρακτήρα, πλην όμως έχουμε προτάσεις για όλα και έχουμε πρωτοστατήσει, αν θέλετε, σε πάρα πολύ σημαντικά θέματα. Τα έχουμε σηκώσει πρώτοι. Δυστυχώς όμως, όπως είπατε και εσείς, δεν μας παίζουν. Ναι, είδα κάτι τώρα το τελευταίο ήταν που αφορούσε τα τέμπη, αλλά δεν θέλω να πάμε στα τέμπη ακόμα. Θέλω να μείνουμε λίγο στα πολιτικά πράγματα, στα στενά πολιτικά. Γιατί και τα τέμπη πολιτικό θέμα είναι. Είναι πολύ σοβαρό θέμα. Πολιτικό θέμα κιόλας, αλλά δεν θέλω να πάμε εκεί. Θέλω να μείνουμε λίγο στα της αριστεράς, γιατί βλέπω τώρα ότι το πρόβλημα υποτίθεται ότι ήσασταν εσείς. Εντός το εσείς, όχι εσείς προσωπικά κυρία Σουλελέα, εσείς ενώ που φύγατε και πήγατε με τον Κασελάκη και που έγινε ο χαμός. Φύγατε εσείς και πήγατε με τον Κασελάκη, κάνετε και το κίνημα Δημοκρατίας, δεν βλέπω να περπατάει το πράγμα όμως. Δηλαδή και η Νέα Αριστερά είναι στα άπατα και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στα άπατα και ξαφνικά μας προκύπτει πάλι ένας Τσίπρας. Για να το βάλω έτσι στο τραπέζι και να το συζητήσουμε παρέα. Δηλαδή, ήταν να φύγει ο Τσίπρας, έφυγε ο Τσίπρας. Διαφώνησαν με τον Κασελάκη, κάναν τη Νέα Αριστερά. Διαφώνησαν και με τον Κασελάκη. Ξαναφεύγουνε, πάνε, κάνουν τη Νέα Αριστερά. Τώρα κάπως δεν τα προκόβουνε και που έχει φύγει ο Κασελάκης και έχει πάει στο κίνημα Δημοκρατίας. Και τώρα βλέπουμε να ψιλοτρώγονται ΣΥΡΙΖΑ με Νέα Αριστερά. Άπατα και τα δύο. Το 1,5%, το άλλο 5%. Και θα δούμε, γιατί έχει και άλλη δημοσκόπηση απόψε. Πώς το καταφέραν αυτό, δεν έχω καταλάβει. Δεν είμαι αρμόδια να μιλήσω για το τι συζητάνε μεταξύ τους. Για την αριστερά. Αλλά είμαι αρμόδια να πω ότι, γιατί το έζησα κιόλας και γιατί υπήρξα και μέλος του ΣΥΡΙΖΑ και ήμουνα και αρκετά χρόνια σε αυτό το χώρο. Και ήμουνα και υποψήφια βουλευτής. Δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ μετά τις τελευταίες εξελίξεις είναι ένα κόμμα το οποίο είναι εκτός δημοκρατικού τόξου ξεκάθαρα.
Τώρα, το λέτε αυτό φαντάζομαι με... Ναι, το λέω αυτό από τη στιγμή τα οποία έχουν συμβεί, έχουν καταγραφεί. Ναι, που εντελώς αντιθεσμικά, παράνομα αν θέλετε, απέκλεισε την υποψηφιότητα ενός ανθρώπου και μάλιστα ενός ανθρώπου ο οποίος ήταν και πρώην πρόεδρος και πήρε χιλιάδους ψήφους από τα μέλη του κόμματος. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή ο κόσμος αντιλαμβάνεται τι γίνεται. Έχει καταλάβει εδώ και καιρό. Έτσι, μπράβο. Γι' αυτό είναι άπατα. Μπράβο. Άρα τα ποσοστά αυτά αντικατοπτρίζουν. Αλλά δεν τα πιστεύουν τα ποσοστά. Πάλι μιλάνε για πληρωμένες δημοσκοπήσεις κτλ. Τώρα αυτά είναι δικά τους θέματα. Θα τα λύσουν πλέον έτσι όπως τα κάνανε. Εσείς που είστε, σε τι ποσοστό είστε στις δημοσκοπήσεις? Εμείς είμαστε πάρα πολύ χαμηλά σε ποσοστό στις δημοσκοπήσεις. Αλλά έχω να πω κάτι ότι. Καταρχάς, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει κι εσείς. Τον τελευταίο καιρό έχουμε σχεδόν κάθε 5 μέρες, μην πω και λιγότερο, μία δημοσκόπηση. Είναι πρωτοφανές αυτό. Θα σας πω και γιατί είναι αυτό. Έχει παγιωθεί λοιπόν μία κατάσταση. Ξέρετε γιατί είναι? Όχι. Να σας πω, να σας δώσω μια εικόνα. Φαντάζομαι, αλλά ναι. Γιατί μπορεί πολύ σύντομα να έχουμε και εκλογές. Εντάξει, κι άλλες φορές θεωρούσαμε ότι μπορεί να έχουμε σύντομα εκλογές. Δεν είχαμε κάθε 5 μέρες μια δημοσκόπηση. Τις έχουμε βέβαια, όταν προκηρυχθούν οι εκλογές. Εδώ βέβαια, ξέρετε, είναι πολύ ρευστό τώρα το πολιτικό σκηνικό. Είναι πολύ ρευστό διότι έχουν γίνει σημεία και τέρατα. Είχαμε πρόταση μορφής, βέβαια δεν έπεσε η κυβέρνηση. Καλά, δεν θα έπεφτε. Και δεν θα έπεφτε, ακριβώς για όποιον μπορεί να το κατανοήσει αυτό που λέμε. Φαντάζομαι είναι πολύς ο κόσμος που μπορεί. Στα καπάκια είχαμε ανασχηματισμό. Ανασχηματισμός πήγε περίπατο. Το είπα στην αρχή της εκπομπής. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Εντάξει, τώρα κανένας ανασχηματισμό. Ακούστε να δείτε. Δηλαδή πήγε δεν μπορεί με υλικά κατεδαφίσεως να χτίσεις νέα βουλή. Να σας πω κάτι, όταν γίνεται ένας ανασχηματισμός και σε 72 ούτε να εξηγιάνει το πολιτικό σύστημα. Εννοείται, αλλά καταλαβαίνετε ότι και όποια αίσθηση ανανέωσης με το 72 ώρες υφυπουργός παραιτείται, πήγε λίγο άπατος. Πώς να μην παραιτηθεί. Ναι. Λοιπόν. Εγώ απορώ που τον εξέλεξε ο Πρωθυπουργός. Αλλά, εν πάση περιπτώσει. Που δεν διάβασε κανένας τίποτα πριν τους ανακοινώσουν. Δεν πήρε κανένα. Μα δεν χρειαζόταν να διαβάσει. Είχαν ήδη διαγνώσει και ο Πρωθυπουργός και το επιτελείο του για το τι είναι ο κύριος Δοξιάδης, για το τι είναι ο κύριος Τσάφος. Έχει εκφραστεί ο κύριος Τσάφος ευθέως και αυτές είναι οι αντιλήψεις του. Δεν είναι. Γύρισε και όταν μίλησε για Βόρεια Κύπρο της τουρκικής δημοκρατίας. Δεν ήταν κάτι τυχαίο, βγήκε μετά και ανακάλεσε, πλην όμως σε άρθρα του έχει αμφισβητήσει πάρα πολλά πράγματα. Έχει πει ότι δικαίως η Τουρκία ζητάει αυτά που ζητάει. Μην ανοίξουμε αυτό, πάμε να μου πείτε. Όχι, για να αποδείξουμε και λίγο ότι δεν ήταν οι επιλογές. Ήταν γνωστά το ότι πρεσβεύει ο κάθε κύριος από αυτούς. Μας έπεσε κεραμίδα, αυτό εννοείτε εσείς. Πάμε να μου πείτε λίγο. Εμάς ναι, στον Πρωθυπουργό δεν έπεσε. Για τον Πρωθυπουργό το λέω, ναι. Να σας πω, πάμε να μου πείτε λίγο για το χώρο της αριστεράς. Πώς το βλέπετε τώρα το πράγμα. Και τι πιστεύετε εσείς ότι μπορεί να γίνει αυτά που λένε για την Ένωση, που ακούγονται, φαντάζομαι τα ακούτε τα σενάρια, ότι θα έρθει ο Τσίπρας με κάτι πολύ νέο και θα συνταράξει τα ψητέμελα. Κοιτάξτε να δείτε. Πόσο εσείς που είστε στο χώρο αυτό, που κινείστε στο χώρο αυτό, με την έννοια ότι οι πρόσωπα υπαρκτά φύγανε από τον ΣΥΡΙΖΑ και πήγανε στο κίνημα της Δημοκρατίας. Πόσο έδαφος έχουν αυτά ή πόσο αναδευτικά είναι, κυρία Σουλελέ? Έχετε εικόνα να μου πείτε? Η άποψή μου είναι ότι δυστυχώς με όλο αυτό που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί είναι υπεύθυνος για τη διάλυση της μεγάλης προοδευτικής παράταξης, απόλυτα υπεύθυνος, με όλο αυτό λοιπόν που έκανε, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ένα κυρίαρχο Κυριάκο Μητσοτάκη και τη δεξιά παράταξη και από την άλλη βλέπουμε μία αντιπολίτευση η οποία είναι σπασμένη σε 1000 κομμάτια. Λοιπόν, τώρα το αν θα γυρίσει. Δεν έχουμε αντιπολίτευση στην πραγματικότητα. Γιατί στην και ουσία, το Πασόκ, ναι, και το Πασόκ είδατε τώρα και τι έγινε με την προανακριτική και τι πρόταση κατέθεσε. Τα ποσοστά του, κυρία Σουλελέ, δεν είναι τώρα. Μα γι' αυτό είναι τα ποσοστά του. Τα ποσοστά του καθενός, ειδικά ενός κόμματος που έχει κυβερνήσει, όπως είναι το Πασόκ, ενός κόμματος που είναι πολλά χρόνια στο πολιτικό στερέωμα, που είναι μέσα στη Βουλή. Και ξαφνικά αρχίζει και χάνει σημαντικά στελέχη, γιατί σήμερα παραιτήθηκε άλλος ένας πρώην υπουργός του Πασόκ. Ναι, το Ξενίδης, καλά τον λέω. Ναι, ο κύριος Ξενίδης. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο. Όταν δηλαδή το Πασόκ αντί να ασκήσει αντιπολίτευση έρχεται και μας ζητάει να γίνει μια προανακριτική μόνο για τον Τριαντόπουλο, εντάξει, με ό,τι υπάρχει μέχρι στιγμής, ξέρουμε πολύ καλά ότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται τον εμπεγμό και ότι δεν ασκεί επί της ουσίας αντιπολίτευση. Γι' αυτό και έχει αυτά τα αποτελέσματα. Είναι
Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Η Νέα Δημοκρατία έχει έλλειμμα δημοκρατίας βασικά, ηθικής και δικαιοσύνης. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό για το κράτος. Το ΠΑΣΟΚ έχει έλλειμμα ηγεσίας, τεράστιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει έλλειμμα δημοκρατίας. Που ακούγεται επίσης, το τελευταίο που είπατε, ακούγεται πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή, αρχίζουν τώρα και συζητάνε πάρα πολύ έντονα, βλέποντας και τα ποσοστά του ΠΑΣΟΚ, ότι μάλλον, γιατί και αυτοί κάνανε. Και δεν μπορούμε. Δηλαδή, είναι φοβερό. Πας εκλογές ξαναβγάζουν δύο πρόεδρο. Δηλαδή, και δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε. Πριν με ρωτήσατε και δεν θα αποφύγω τη συζήτηση για το κίνημα δημοκρατίας και για τα ποσοστά που παίρνει στις δημοσκοπήσεις. Δεν είναι θέμα να το αποφύγετε. Σε πολλές μετρήσεις, και σήμερα μάλιστα εμένα μου ήρθε μία, στην οποία δεν λαμβάνεται καν υπόψη. Δεν μετριέται το κίνημα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ένα κόμμα που ξεκίνησε πριν 2,5 μήνες, 3 μήνες θα πω εγώ, να βάλω μέσα και την περίοδο των Χριστουγέννων και με ό,τι συνεπάγεται αυτό, με τα κόμματα που κυβέρνησαν, που έχουν κοινοβουλευτικές ομάδες μες στη Βουλή, γιατί όπως ξέρετε εμείς έχουμε 6 βουλευτές αυτή τη στιγμή, με κόμματα τα οποία είναι στο πολιτικό προσκήνιο και αποτελούν κομμάτι του πολιτικού συστήματος. Άρα λοιπόν. Είναι κουμπώνει αυτό που είπατε πριν, ότι δεν εξυπηρετεί το σύστημα. Αυτό. Ναι. Και να σας αυτό καταλαβαίνω. Και γι' αυτό δεν παίζει κιόλας. Γι' αυτό δεν μετριέται. Ναι. Γιατί έξω ο κόσμος, βλέπουμε όμως και τις δημοσκοπήσεις που λέει ότι στο 86% της κοινωνίας κυριαρχεί ο θυμός, η απελπισία. Και αγανάκτηση. Ναι. Αυτό κάπου πρέπει να κεφαλαιοποιηθεί και να εκτονωθεί. Και εγώ θα έλεγα να κεφαλαιοποιηθεί και να μην εκτονωθεί. Γιατί αν εκτονωθεί, το έχουμε ζήσει αυτό. Χάσαμε το κορμί πατριώτη. Να σας ρωτήσω, κυρία Σουλέλε, έξω εσείς, γιατί θα πιαστώ λίγο από αυτό που μου είπατε, το έξω αυτό, εσάς σας φτάνει σαν αποδοχή, δηλαδή έξω όταν βρίσκεστε, γιατί βλέπω ότι είστε βέβαια σε μια φάση οργάνωσης του κόμματος. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ακόμα δηλαδή, ψηφίζουμε το καταστατικό του κόμματος. Ναι, καταστατικό. Και πάμε σε συνέδριο το Μάιο. Το Μάιο πάτε σε συνέδριο. Πιστεύετε λοιπόν ότι αυτό το πράγμα, γιατί μιλήσατε πολύ σωστά και το καταγράφουμε κι εμείς όλοι όσοι ζούμε στην κοινωνία το καταγράφουμε, και την οργή και την αγανάκτηση κτλ. Το κερδίζετε και έστω και αν δεν καταγράφετε δημοσκοπικά, το νιώθετε να το κερδίζετε αυτό το ένα κομμάτι από τον κόσμο? Ακούστε με, εγώ το εισπράττω. Ή του κάνανε πολύ μεγάλη ζημιά του Κασελάκη? Δεν νομίζω τελικά. Προσπαθούν ακόμα να του κάνουν ζημιά. Αλλά στον κόσμο έξω, επειδή είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έμεινε ποτέ μέσα στα γραφεία και είπε ότι θα ασκήσω πολιτική μέσα από τα γραφεία και μέσα από κλειστούς χώρους, είναι έξω. Ναι. Υπάρχει μια τεράστια αποδοχή. Να σας το πω και σε τοπικό επίπεδο, ότι δημιουργήθηκε ένα μητρό συγκεκριμένα στα Ιωάννα από ανθρώπους που κατελάχιστο προέρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι άνθρωποι προοδευτικοί, οι οποίοι είχαν φύγει παλαιότερα βέβαια από το ΣΥΡΙΖΑ ή από άλλα αριστερά κόμματα, και έψαχναν κάπου να εκφραστούν. Οπότε, χωρίς μεγάλη προσπάθεια των ανθρώπων που εδώ είναι η ομάδα πρωτοβουλίας, η προσωρινή ομάδα πρωτοβουλίας τοπικά, δημιουργήθηκε ένα αρκετά μεγάλο μητρό. Άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να έχουν συνεχή επαφή και ενημερώνονται και για ό,τι γίνεται θέλουν να λαμβάνουν γνώση και να συμμετέχουν. Αλλά και ο κόσμος έξω, και ο κόσμος που δεν έχει γραφτεί στο κίνημα δημοκρατίας, ο κόσμος που βρίσκεται έξω, περιμένει κάτι από τον Κασελάκη. Εμείς το εισπράττουμε αυτό. Ναι. Τι περιμένει? Αυτό που δεν γίνεται τώρα. Αυτό το πράγμα το έχει καταρρεύσει σύσσωμο το πολιτικό σύστημα. Έχουν οι θεσμοί πλέον ευτελιστεί σε σημείο που δεν είναι δυνατόν. Να σας πω κάτι, όταν δεν εμπιστευόμαστε στο 100% την ελληνική δικαιοσύνη, έχουμε τεράστια κρίση σαν κοινωνία. Τη δικαιοσύνη δεν μπορεί να την εμπιστευόμαστε στο 20%, στο 80% ή στο 70%. Ξέρετε πολύ καλά ότι πολλοί κόσμος έχει πολύ δίκιο που... Έτσι, μπράβο. Έχει δίκιο ο κόσμος, διότι όταν κλονίζονται οι πυλώνες της δημοκρατίας. Μερικά πράγματα είναι αυτονόητα, κυρία Σουλέλε. Ναι. Δηλαδή, η δικαιοσύνη είναι το αποκούμπι του κάθε πολίτη. Ναι, ψάχνουμε να βρούμε 500 πράγματα για να συζητήσουμε για τα τέμπη, και πολλές φορές και εμείς οι δημοσιογράφοι, εγώ δεν θα βγάλω την πιάτσα μου απ' έξω, και εμείς οι δημοσιογράφοι καθόμαστε τώρα και ψάχνουμε. Αν είχε πάνω υλικό, τι κουβαλούσε, παιδιά. Το πράγμα
Δηλαδή ξεκινάς από το εφαλτήριο. Το εφαλτήριο ποιο είναι? Ότι 2 τρένα ήταν πάνω στην ίδια ράγα. Και πήγαινε το ένα αντίθετα στο άλλο. Και πήγαινε το ένα απέναντι στο άλλο. Και αυτό το πράγμα δεν γινόταν μία μέρα, κυρία Σουλελέ. Να σας πω κάτι όμως. Και μπορεί να συνεχίσει και να γίνεται, να ξέρετε. Έτσι. Δεν έχω καμία αμφιβολία, κυρία Σουλελέ. Γιατί ακούγοντας το πόρισμα της Επιτροπής, γιατί εγώ αφιέρωσα τουλάχιστον 45 λεπτά. Δεν μπήκα στη διαδικασία να διαβάσω κάτι που έγραψε ένας συνάδελφος. Γιατί δεν ξέρω τι έχει γράψει ο συνάδελφος και δεν ξέρω πώς το έχει γράψει ο συνάδελφος. Μπήκα σε μια λογική λοιπόν και αφιέρωσα, έστω και αν δούλευα και έκανα ρεπορτάζ, 45 λεπτά να καταλάβω τι λένε οι άνθρωποι αυτοί. Και οι άνθρωποι αυτοί ούτε λίγο ούτε πολύ, και μάλιστα ο ξένος μελετητής, ακριβώς, είπε ότι όχι, δεν είναι ασφαλές ότι πηγαίνουν έρχονται τα τρένα σήμερα. Όχι. Λοιπόν, και εμείς ψάχνουμε να βρούμε τώρα. Να σας πω όμως δηλαδή, κάτι. Τώρα εκεί πέρα δεν είναι το αυτονόητο? Φυσικά και είναι το αυτονόητο. Η δικαιοσύνη δεν πρέπει να ξεκινήσει από το αυτονόητο, λοιπόν? Για να ξεκινήσει όμως η δικαιοσύνη, εδώ μιλάμε για ευθύνες υπουργών. Και έχουμε σαν χώρα ένα σύνταγμα. Το οποίο σύνταγμα έχει το νόμο περί μη ευθύνης υπουργού. Μπράβο. Άρα λοιπόν εμείς ερχόμαστε εδώ και λέμε ότι πρέπει να καταργηθεί τελείως το άρθρο 86. Έτσι. Και έχουμε προτάσεις επί τούτου και σας το λέω με τα λόγου γνώσεως. Μπράβο. Εδώ στήθηκε λοιπόν μία ολόκληρη, για μένα είναι ένα θέατρο. Και δυστυχώς γιατί για το κάθε κόμμα έχει μια ιστορία. Δεν μπορεί το Πασόκ αυτή τη στιγμή να ζητά προανακριτική μόνο για τον κύριο Τριαντόπουλο. Διότι δεν αφορά, αν θέλετε, αφορά το δεύτερο σκέλος αυτού του εγκλήματος. Γιατί όπως είπατε κι εσείς, το αυτό καθεαυτό έγκλημα είναι όταν 2 τρένα κινούνται στην ίδια γραμμή σε αντίθετη κατεύθυνση. Τη στιγμή λοιπόν που βγαίνει το πόρισμα του ΕΔΟΑΣΑΜ, που υπάρχουν καταγγελίες εργαζομένων, που υπάρχουν εξώδικα, διαμαρτυρίες, παραιτήσεις, παραιτούνταν από τη δουλειά τους οι άνθρωποι, έτσι, γιατί λέγανε δεν είναι ασφαλή τα τρένα. Γίνεται αυτό που γίνεται και εμείς κάνουμε εδώ έχουμε την κατάρρευση του πολιτιακού συστήματος, κάνουμε μία προανακριτική αυτή τη στιγμή στη Βουλή μόνο για τον κύριο Τριαντόπουλο, δηλαδή για την ολοκλήρωση της Σύμβασης 717. Κανένας. Δεν ασχολείται κανείς. Για το Σπίρτζι, να το πούμε έτσι με ονόματα. Και με το Σπίρτζι και με τον κύριο Καραμαλή. Και με τον κύριο Καραμαλή. Καλά, ο κύριος Καραμαλής ήταν και ο άνθρωπος ο οποίος ήταν υπουργός. Και ο προηγούμενος όμως. Υπουργός ήταν και ο κύριος Σπίρτζης. Και ο κύριος Σπίρτζης υπουργός και πρέπει να την έχει παραδώσει επίσης. Μπράβο. Έτσι, ήταν στην ευθύνη του. Επίσης βγήκε και κάτι άλλο, κυρία Σουλελέ, που φαντάζομαι το διαβάσατε, γιατί είστε υπεύθυνοι του τομέα δικαιοσύνης. Ξαφνικά μας βγήκε ότι το μαύρο κουτί που βρέθηκε, μετά από 2 χρόνια το μαύρο κουτί βρέθηκε, δεν κατέγραφε. Και δεν κατέγραφε από τότε που παρέδωσε ο κύριος Σπίρτζης. Λίγο πριν παραδώσει, σταμάτησε η καταγραφή. Προσέξτε όμως τώρα, εδώ συμβαίνει και κάτι ακόμα περισσότερο. Έρχεται ο κύριος Τριαντόπουλος και λέει ότι εγώ θέλω να δικαστώ στο φυσικό δικαστή και να μην γίνει προανακριτική. Εδώ έχουμε μια πρωτοφανή κίνηση. Ζητά να παρακαμφθεί η διαδικασία ενώπιον της Ειδικής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής, δηλαδή να μην διενεργηθεί προκαταρκτική και να εισαχθεί εναντίον του κατηγορία απευθείας στο Δικαστικό Συμβούλιο. Το Δικαστικό Συμβούλιο δεν έχει ενόρκους, δεν έχει τίποτα. Προσέξτε, σύμφωνα με τον νόμο, σύμφωνα με τη δικονομία και σύμφωνα με το Σύνταγμα, όχι δεν διορίζεται, έχει 2 επιθεωρητές και 3 αεροπαγίτες. Αλλά τι γίνεται? Δεν έχει δικαίωμα να διευρύνει τη δικογραφία. Δηλαδή, με μια πολύ μικρή δικογραφία, ο κύριος Τριαντόπουλος θα πέσει στα μαλακά, εντάξει, διότι είναι η μόνη ηφηγένεια που αποφάσισε να θυσιάσει ο κύριος Μητσοτάκης. Εμείς λοιπόν, σαν κίνημα Δημοκρατίας, είπαμε και τώρα ετοιμάζεται, και σας το λέω αυτό ως τομέας δικαιοσύνης, ένα κατηγορητήριο και θα κάνουμε μια πρόταση προανακριτικής που θα χωρίζεται για πριν το τραγικό δυστύχημα, για τη μη ολοκλήρωση 717 και για μετά. Γιατί είναι πολύ εμπλεκόμενη, κυρία Στάμου. Έτσι. Είναι πολύ εμπλεκόμενη. Και εκεί θα πρέπει να αποδοθούν ευθύνες. Και καλούμε όλα τα κόμματα σε αυτό να συμπορευτούν. Σιγά με συμπορευτούν, κυρία Σουλέλα. Δεν νομίζω. Πραγματικά. Νομίζω ότι πιο εύκολα θα πιάσουμε το λαχείο. Το Τζόκερ είναι πιο πιθανό να μας κάτσει, να ξέρουμε. Εμείς όμως οφείλουμε να κοιτάμε τον κόσμο στα μάτια και οφείλουμε, επειδή και ο κύριος Κασελάκης. Δεν τρώει σαν ο κόσμος. Και είμαι σίγουρη. Αυτό στις 28 Φεβρουαρίου ότι δεν τρώει ο κόσμος. Ακριβώς. Αλλά όπως είδατε, τον κόσμο δεν τον λαμβάνουμε υπόψη μας καθόλου. Μια χαρά θα τον λάβουν υπόψη. Γιατί ο κόσμος έχει την εξουσία και ο κόσμος δεν ξεχνάει.
Περιμένανε πάρα πολύ, πρέπει να σας πω, από όλα τα κόμματα, όχι μόνο από την κυβέρνηση, από όλα τα κόμματα. Και μάλιστα πολλοί από τους που τους είχαμε και υπουργούς επί ΣΥΡΙΖΑ, προσπαθήσαν να βγάλουν με κάποιο τρόπο κάποια πρόσωπα απ' έξω. Γιατί δεν τους πήγαινε καλά. Μα τους έχουν εξαφανίσει, δεν ξέρω αν έχετε. Έτσι, βεβαίως και ξέρω, δημοσιογράφος. Ακριβώς. Λοιπόν, ο κόσμος ούτε το ξέχασε, ούτε θα το ξεχάσει. Γιατί αυτό εκεί πέρα το οποίο συνέβη είναι αδιανόητο. Και περισσότερο να ξέρετε από την επαφή μου, που γνωριζόμαστε πολλά χρόνια πια, από την επαφή μου με την κοινωνία, γιατί κάνω ρεπορτάζ, δεν παρουσιάζω ειδήσεις, είμαι έξω στον δρόμο. Ο κόσμος όχι μόνο δεν το ξεχνάει, όχι μόνο δεν θα το ξεχάσει, ο κόσμος ανησυχεί γιατί διαγιγνώσει και ο καθένας μας ότι αυτό ίσως να μην συμβαίνει μόνο στα τρένα. Όχι βέβαια. Να συμβαίνει και στα πλοία, και στα αεροπλάνα, και στα αεροπλάνα, και στα λιμάνια. Ζούμε σε μια ασφαλή χώρα, λοιπόν, και γι' αυτό υπάρχουν ευθύνες. Και αυτό είναι που τον κόσμο τον κάνει έξαλλο, αυτό είναι που κάνει τον κόσμο να αγανακτεί, γιατί σου λέει αδερφέ, εγώ σε πληρώνω. Εμένα μου έχει φάει το αίμα, μου έχει πήγει το αίμα, μου έχει φάει το μεδούλι. Μου ζητάς από εδώ, μου ζητάς από εκεί, μου κόβεις το ένα, μου κόβεις το άλλο, στα πληρώνω και τίποτα δεν έχω στην τελική. Λοιπόν, πάμε να μου πείτε λίγο τι ετοιμάζετε από το κίνημα Δημοκρατίας. Πάμε για το συνέδριο μου είπατε, άρα μετράτε αντίστροφα. Μετράμε αντίστροφα. Αυτές τις μέρες τελειώνει το ψήφισμα του καταστατικού. Γιατί όπως το καταστατικό έχει διαμορφωθεί μετά από ό,τι περάσατε, φαντάζομαι, πολύ διαφορετικά. Σωστά. Γιατί περάσατε και διαπυρός και σιδήρου. Δεν ξέρω αν είναι για γέλια ή για κλάματα, αλλά πραγματικά ζήσατε μεγάλες στιγμές. Θα σας πω, είναι για κλάματα και θα σας πω το λόγο, όχι για το κίνημα Δημοκρατίας. Το κίνημα Δημοκρατίας είναι πρωτοπόρο σε αυτό που γίνεται τώρα με το καταστατικό. Είναι για κλάματα, όπως σας είπα και πριν, το ότι με δική τους ευθύνη, με ευθύνη του ΣΥΡΙΖΑ και της ηγεσίας και αυτού του κονκλάβιου, γιατί δεν φταίει ο κόσμος βέβαια, διέλυσαν τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη. Ναι, οπότε από εκεί και πέρα... Ναι. Δεν έχουμε να πούμε και πολλά για αυτούς. Χωρίς να πω ονόματα, γιατί δεν επιτρέπεται, προσωπικά δεδομένα. Σωστά. Πολλοί άνθρωποι οι οποίοι διετέλεσαν βουλευτές του κόμματος, του ΣΥΡΙΖΑ, θεωρούν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τελειώσει. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα ή κάτι ξέρουν, αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι ο Τσίπρας, γιατί ακούγεται πάρα πολύ έντονα αυτό και φαίνεται ότι ο Αλέξης Τσίπρας έχει μία παρουσία. Δηλαδή εκεί πέρα που τέλος πάντων εξαφανίζεται, θα σας πω τώρα αμέσως. Γιατί εγώ περίμενα με όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα να κάνει και μια τοποθέτηση σαν βουλευτή στο κοινοβούλιο. Όχι, τοποθέτηση. Γιατί αυτή είναι η δουλειά του τώρα. Τα Ινστιτούτα δεν λύνουν προβλήματα. Όχι, έβγαλε μια ανακοίνωση. Νομίζω ότι η παρουσία του Αλέξη του Τσίπρα για δεύτερη φορά θα είναι ένα άλμα στο κενό, διότι απογοήτευσε πάρα πολύ κόσμο. Και αυτό και οι άνθρωποι που συμπορεύτηκαν και δημιούργησαν όλο αυτό το θέμα. Γιατί μην ξεχνάτε ότι στο συνέδριο του Φεβρουαρίου, που έγινε το πρώτο χτύπημα στον Κασελάκη ως νυν πρόεδρο, πυροδότησε την κατάσταση ένα μήνυμα του Αλέξη Τσίπρα. Οπότε νομίζω ότι έχει βάλει το χέρι του στη διάλυση της αριστεράς. Ισχύει αυτό, κυρία... Αλλά να σας πω κάτι, δεν χρειάζεται να μιλάμε γι' αυτό. Ο κύριος Κασελάκης βγήκε και είπε ότι ο Τσίπρας έχει πολύ σοβαρή ευθύνη για ό,τι έχει συμβεί. Φυσικά και έχει ευθύνη. Το είπε δημόσιο. Φυσικά και έχει. Ρωτάω, δεν βάζω ερωτηματικό. Όχι, και δεν έχω πρόβλημα να το πω κιόλας. Αλλά να σας πω κάτι, δεν απασχολεί τον κόσμο τι θα κάνει ο κύριος Τσίπρας αυτή τη στιγμή. Νομίζω καθόλου. Καθόλου. Δηλαδή είναι από τα τελευταία που θα τον απασχολήσουν. Το να απασχολεί τι θα γίνει. Ναι. Πείτε μου πώς βλέπετε την άνοδο της Ζωής Κωνσταντοπούλου, σύντροφος και αυτή δική σας. Κοιτάξτε, η Ζωή Κωνσταντοπούλου είναι καταρχάς πρώην πρόεδρος της Βουλής. Ναι. Αυτό της δίνει την ευχέρεια να μιλάει όποτε θέλει μέσα στη Βουλή και να έχει και τη δημοσιότητα θεσμικά που δικαιούται να έχει. Πρώτον. Δεύτερον, λόγω της ιδιότητάς της, είναι δικηγόρος, έχει αναλάβει και κάποιους ανθρώπους που είναι συγγενείς των θυμάτων από τα τέρατα. Έχει αναλάβει, ναι. Το γραφείο της, γιατί ο πατέρας της είναι από τα μεγαλύτερα δικηγορικά. Εν πάση περιπτώσει, το γραφείο της, ναι. Οπότε αυτό της δίνει ένα δεύτερο λόγο να είναι. Όχι πάντως το ακτιβιστικό η κυρία Πάντα είχε το ακτιβιστικό. Εγώ δηλαδή, δεν έχω πρόβλημα με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Να σας πω κάτι. Η κυρία Κωνσταντοπούλου έχει αυτά τα δύο όμως, που τη βοηθάνε πάρα πολύ στην προβολή της. Γιατί αν κοιτάξετε πίσω,
Δεν υπάρχουν θέσεις, δεν υπάρχει πρόγραμμα, δεν υπάρχει κοινοβουλευτική ομάδα όπως και εμείς. 6 έχει και η κυρία Κωνσταντοπούλου. Ναι. Έχει όμως ένα μεγάλο του που είναι η προβολή της αυτή τη στιγμή. Και είναι πάνω της. Φώτα σε μένα που και είναι φώτα σε μένα. Κάμερα σε μένα. Εντάξει. Ναι. Okay. Θέλω να πω, δεν έχουμε δει άλλη βουλεύτρια ή βουλευτή, κυρία Σουλελέ. Την κυρία Κωνσταντοπούλου. Είναι λίγο εκρηκτική η προσωπικότητα. Παρά είναι μερικές φορές. Δεν μπορώ να σας πω ότι είναι στα δικά μου τα γούστα. Έτερον εκάτερον αυτό. Είναι άλλη δουλίτσα. Η γυναίκα είναι εκλεγμένη, είναι πρόεδρος. Πρώην πρόεδρος της Βουλής. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Επειδή μου είπατε προηγουμένως για τα συστημικά. Ακούγεται ένα σενάριο ότι παίζει πιο ψηλά η Κωνσταντοπούλου για να χτυπήσουν και να στείλουν μηνύματα στον Ανδρουλάκη. Του τραβάνε το αυτάκι του Ανδρουλάκη. Φαντάζομαι το έχετε ακούσει. Θα σας πω κάτι όμως τώρα. Νομίζω ότι χρησιμοποιείται η κυρία Κωνσταντοπούλου από αυτό το μηχανισμό. Αυτό το ίδιο έγινε και στις βουλευτικές εκλογές, αν θυμάστε, του 23. Γιατί εγώ τότε ήμουνα υποψήφια, όπως είπατε. Πήγατε και καλά. 20 μέρες, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό, αλλά η αλήθεια είναι να τα λέμε αυτά, γιατί κάνουμε μια δημόσια κουβέντα. Ήσασταν ένα τέλεχος το οποίο δεν είστε από τα Γιάννενα, δεν έχετε την καταγωγή σας από εδώ. Όλοι ξέρουμε πώς παίζανε τα παιχνίδια, το δεν είσαι από εδώ, δεν αυτό, δεν εκείνο, δεν το άλλο. Τα συντρόφια σας κατά τα άλλα. Πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα σύντροφοι. Λοιπόν, και πήγατε πάρα πολύ καλά. Πήρατε πάρα πολλούς σταυρούς για πρώτη φορά που κατεβαίνατε, χωρίς μηχανισμό, χωρίς ανθρώπους εδώ που μπορούσαν να σας μπρώξουν, να το πω απλά και λαϊκά. Πάρα πολύ καλά τα πήγατε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι το Μάιο του 23, 20 μέρες πριν από τις εκλογές, η Ζωή Κωνσταντοπούλου ήταν εξαφανισμένη. Δεν την παίζανε, να με χρησιμοποιήσω τη γλώσσα της πιάτσας, τη δημοσιογραφική παρέα, πουθενά. Ξαφνικά έγινε ένα μπαμ 20 μέρες πριν τις εκλογές του 23 και αν θυμάστε καλά, δεν μπήκε στη Βουλή ο Βαρουφάκης και μπήκε η Ζωή. Ναι. Και τότε είχε ένα ρόλο που την έπαιζε το σύστημα. Δεν λέω ότι το έκανε η Ζωή αυτό, λέω ότι τι κάνει το σύστημα. Ναι. Και ήταν για να κόψει, ας πούμε, από το ΣΥΡΙΖΑ. Βασικά να κόψει από το ΣΥΡΙΖΑ. Βασικά εκεί ήταν το θέμα. Ωστόσο ψηφίστηκε η γυναίκα αυτή για να μην. Καλά, εννοείται ότι ψηφίστηκε. Μα κοιτάξτε να δείτε. Όχι, δεν την απαξιώνουμε. Δεν την απαξιώνουμε. Απλά θεωρώ όμως ότι μόνο η καταγγελία, έτσι, δεν δίνει λύσεις. Ο καταγγελτικός λόγος. Ναι, μόνο η καταγγελία. Γιατί προτάσεις δεν ακούμε. Μπράβο. Αυτό σας λέω. Η καταγγελία δεν δίνει λύσεις. Καλή είναι η καταγγελία, έτσι, για να βγαίνουν και κάποιοι στα μανταλάκια, αλλά από εκεί και πέρα αυτός ο τόπος πρέπει να κυβερνηθεί και πρέπει να κυβερνηθεί με δικαιοσύνη και με προγράμματα που αντικατοπτρίζουν και ανταποκρίνονται στις ανάγκες της μεγάλης πλειοψηφίας. Και βάσει αυτού πρέπει να διαμορφώνονται προγράμματα από τα κόμματα και που έχουν μια τέτοια ρητορική και να παράγουμε πολιτικά γεγονότα. Τώρα, το να καταγγέλουμε μόνο μπορεί έναν κόσμο αγανακτισμένο. Ναι, να τα ακούει ωραία στα αυτιά. Και έχει και δίκιο ο κόσμος. Απόλυτο δίκιο. Βέβαια, δεν έχεις πρόταση, μένεις μόνο, χάνεις το και το δίκιο, μπορώ να πω. Πάμε να μου πείτε λίγο, γιατί πάμε για κλείσιμο της εκπομπής, τι να περιμένουμε στο επόμενο διάστημα. Καταρχήν, ο κύριος Κασελάκης έχει στο πρόγραμμά του να κάνει κάποιες περιοδίες. Κοιτάξτε, γιατί στο προηγούμενο διάστημα που τον παρακολουθούσα τον κύριο Κασελάκη, έβλεπα ότι έκανε διάφορες περιοδίες πολύ στοχευμένες σε πάρα πολύ συγκεκριμένα σημεία. Ναι. Φαντάζομαι παίζει μπάλα κυρίως στην Αθήνα, γιατί εκεί είναι και ο μεγαλύτερος όγκος. Ναι, και γιατί τώρα με το θέμα αυτό, επειδή ασχολούμαστε πολύ με το θέμα της προανακριτικής και τα θέματα της δικαιοσύνης, γράφουμε πρόγραμμα. Εσείς βγάλατε είδηση εκεί, δεν θυμάμαι τι ήταν ένα χαρτί. Τι ήταν χαρτί, που βγάλατε. Για ποιο θέμα λέτε? Για τα τέμπη. Που από εσάς ξεκίνησε αυτό και μετά το πήρανε παντιέρα όλοι. Ναι. Και βέβαια βλέπω ότι ισχυρά παίζεται στα social. Στα social. Πολύ ισχυρά παίζεται. Ναι. Λοιπόν, εμείς ετοιμάζουμε, θα σας πω, αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι τομείς στο κόμμα. Οι οποίοι παράγουν πολιτική. Δηλαδή, έχει ετοιμαστεί ένα πρόγραμμα, τα οποία έχουν παίξει κιόλας. Έχουν βγει οι προτάσεις για την οικονομία, για την ακρίβεια, για τη στεγαστική πολιτική. Τώρα θα βγάλουμε και το πρόγραμμα της δικαιοσύνης. Θα ασχοληθούμε πάρα πολύ και θα είναι έτοιμες οι προτάσεις για τη συνταγματική αναθεώρηση και για όλα αυτά που λέγαμε. Και για το θέμα, βέβαια, για το κατηγορητήριο της προανακριτικής.
το οποίο εμείς θα το βγάλουμε γιατί ως μικρό κόμμα οφείλουμε να πούμε κάποια πράγματα γι' αυτό, έστω και αν δεν γίνει προανακριτική, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε 6 μόνο βουλευτές και κατά πάσα πιθανότητα καλύτερα εκεί δεν θα στο μικρό. Καλύτερα, είχα καλύτερη θέση. Ναι, ευχαριστώ. Γιατί δεν κράζουνε, καταλάβατε, ότι δεν είναι... Έχουμε λοιπόν βγάλει προτάσεις για τα περισσότερα θέματα και αυτό είναι ένα αποτέλεσμα δουλειάς των τομέων, που εκεί υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι ο καθένας το αντικείμενό του. Φορτισμένοι με αυτό. Εσείς το παράλληλα, εγώ έχω τη δικαιοσύνη, που συνεργάζομαι βέβαια με πολλούς συναδέλφους και συντρόφους, θα έλεγα. Αυτή η λέξη πια, ναι. Αυτή η λέξη, αν την τιμάς και την πιστεύεις, είναι πολύ τρυφερή. Έχετε πολύ. Αλλά δυστυχώς έχουμε κακές αναμνήσεις. Κακές συναναστροφές. Λοιπόν, τώρα λοιπόν τελειώνει το καταστατικό του κόμματος, το οποίο είπα πριν ότι είναι μια καινοτόμος, είναι πρώτη φορά που έχει συμβεί αυτό. Είναι ένα καταστατικό που βγήκε ένα υπόδειγμα, εν πάση περιπτώσει, κατέβηκε σε διαβούλευση ψηφιακά πάντα στα μέλη. Δεν σας κοιτάω με έκπληξη, θα σας πω γιατί. Γιατί ο κύριος Κασελάκης από όταν εμφανίστηκε στην Ελλάδα έφερε πολλά πράγματα μαζί του και άνοιξε τα μάτια και σε πολλούς, πρέπει να σας πω, όσον αφορά το επικοινωνιακό του κομμάτι. Θεωρώ ότι το μάζεμα που έχει κάνει το τελευταίο, δείξτε ελεύθερα, να μου πνιγείτε, θεωρώ ότι το μάζεμα που έχει κάνει το τελευταίο διάστημα δεν θα του βγει σε κακό, να ξέρετε, γιατί περισσότερο θα ακούγονται οι προτάσεις παρά ο στόχος είναι αυτό. Το απίστευτο lifestyle που βλέπαμε, που δεν ξέρω αν ήταν και επιλογή του Όχι, δεν ήταν επιλογή. Και να σας πω, είναι αυτό που σας έλεγα πριν, δυστυχώς τώρα φεύγουμε από το ένα στο άλλο. Είναι αυτό που θέλει να ακούσει ο κόσμος. Είναι πολλές φορές παίζει αυτό ότι θα του δημιουργήσουμε γύρω του μία λάμψη στάρ παρά πολιτικού προσώπου. Δεν είναι στάρ ο Στέφανος Κασελάκης, είναι μια πολιτική οντότητα. Και δεν τους βγήκε κιόλας το Ναι, δεν θα τους βγει καθόλου. Δεν θα τους βγει καθόλου. Κάπως αλλιώς το περιμένανε, κάπως αλλιώς. Πώς βλέπετε τους χώρους, για να πάμε για κλείσιμο, γιατί με ενδιαφέρει αυτό και είναι ερώτημα πολλών ακροατών μας. Τους χώρους, το κέντρο, να σας το πω έτσι, γιατί δεν είναι πλέον στον Κασελάκη μόνο αριστερή. Μπορώ να σας πω ότι μπορεί να μην είναι και καθόλου. Όχι, δεν είναι μόνο αριστερή. Πώς το βλέπετε αυτό? Δεν ξέρω να σας πω κάτι. Προς τα έξω, αυτό το καινούριο πράγμα που φαίνεται ότι πάει να γεννηθεί και θα γεννηθεί, δεν θα σταματήσει. Θα γεννηθεί, ναι. Γιατί η κοινωνία το ζητά. Όσο και αν δεν θέλουν, θα γεννηθεί. Δεν είναι στο χέρι τους, γι' αυτό σας είπα ότι αυτό το πράγμα. Να σας πω κάτι. Αυτό το αστείο που ακούστηκε ότι ήταν 180.000 στην Αθήνα, γελάγανε και τα τσιμέντα, κυρία Σουλελέ, γιατί 40.000 ήταν στα Γιάννενα. Ήταν πρωτοφανές. Γιατί εγώ βρέθηκα για αυτό το πράγμα το οποίο συνέβη. Ήταν πρωτοφανές και θα σας πω, βρέθηκα στην Αθήνα για λόγους δουλειάς και βέβαια ήμουνα στο συλλαλητήριο. Δεν ξέρω, εγώ ίσως ήμουνα πολύ μικρή γιατί άκουγα που το λέγανε ότι από τον Παπαντρέου είχαν να δούνε τόσο κόσμο. Ναι. Εγώ ούτε στο δημοψήφισμα, γιατί θα μιλήσω για τη δική μου εμπειρία, δεν είδα τόσο κόσμο. Ούτε καν. Στο δημοψήφισμα δεν το συγκρίνεται καθόλου. Ακριβώς. Το μόνο το οποίο μπορεί να συγκριθεί είναι αυτό του Παπανδρέου και του Γιαννίτσι, όταν ήταν το ασφαλιστικό. Αυτά τα δύο ήταν που τότε κατέβηκε κόσμος, λαός. Άρα αλλά λοιπόν, πιστέψτε με, γιατί εγώ είμαι λίγο μεγαλύτερη από εσάς, ουδεμία σχέση. Στα Γιάννενα αυτός ο κόσμος, 40.000 κόσμος, βγαίνανε, κυρία Σουλελέ, γιατί ζείτε εδώ πια, εδώ και χρόνια. Από ποιο στενό μπορείτε να φανταστείτε στα Γιάννενα, έβγαινε κόσμος, λαός. Άρα λοιπόν, εδώ μπορούμε να πούμε ότι δημιουργείται ένα πολύ σοβαρό αφήγημα αλλαγής της κατάστασης, έτσι. Πλέον είναι διακύδευμα, δεν είναι, έτσι. Ο κόσμος είναι έτοιμος και απλά περιμένει, έτσι. Περιμένει να δει, γιατί εγώ να σας πω κάτι, εντάξει, λαμβάνω υπόψη μου τις δημοσκοπήσεις. Με επηρεάζουν ως άνθρωπο που ασχολούμαι με τα πολιτικά και με τα κοινά και ωραία. Όμως, εγώ βλέπω έξω τον κόσμο που εκφράζει κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, ναι μεν η ζωή απορροφά κάποιους ανθρώπους αγανακτισμένους, έτσι, και τους έλκει. Αλλά όχι όμως στο επίπεδο που δημιουργεί και στην εντύπωση που φτιάχνει μια δημοσκόπηση που βγαίνει κάθε 3 μέρες, έτσι. Η απάντηση είναι όχι και είναι οριστική. Εγώ θα σας πω το εξής. Νομίζω ότι ο κόσμος τελεί σε αναμονή. Ναι.
Θεωρώ ότι ανησυχεί πάρα πολύ, γιατί και τα γεωπολιτικά μας δεν είναι καλά. Όχι, καθόλου. βέβαια. Global δεν πάμε καλά, να σας το πω έτσι. Και υπάρχει μία ανησυχία. Και αυτό που σας είπα προηγουμένως για τις δημοσκοπήσεις, κρατήστε το και εσείς και οι ακροατές μου, γιατί πάντα είμαι ειλικρινής. Δεν είμαι σίγουρη ότι ο κύριος Μητσοτάκης θα πάει σε εκλογές για τα τέμπη, αλλά αφήνω πολλά ανοιχτά περιθώρια να πάει για άλλους λόγους στις κάλπες. Ναι. Τώρα, συμφωνώ μαζί σας. Νομίζω καταλαβαίνουν όλοι τι εννοώ. Ναι. Θα ρωτήσω πάλι, να περιμένουμε πριν το Μάιο Κασελάκη στην περιοχή μας. Είναι πολύ πιθανό. Αλλά ακόμα δεν μπορώ να σας το πω με βεβαιότητα. Είναι νωρίς. Καλά, δεν θα σας ξανακαλέσω. Είναι πολύ πιθανό, γιατί θα κάνουμε διάφορες. Να κλείσουμε και την εκπομπή μας. Να σας δώσω, έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε ή να κλείσουμε? Έχω ολοκληρώσει. Να πω όμως ότι θα πρέπει ο κόσμος να δηλώσει την αντίθεσή του πλέον και να δει τα πράγματα πιο καθαρά, πέρα από αυτή την προπαγάνδα που γίνεται. Και θα πω τα κανάλια, χωρίς αυτό να σημαίνει συλλήφθην όλα τα κανάλια. Δεν παρεξηγούμε, κυρία. Αλλά να σας πω κάτι. Παρακαλώ. Θα σας πω με ένα παράδειγμα. Προχθές ήταν ο Στέφανος Κασελάκης, γιατί πλέον από το κίνημα Δημοκρατίας παίζουν μόνο το Στέφανο. Και καλά κάνουν, εμείς το Στέφανο θέλουμε να παίζουν. Λοιπόν, και έλεγε για μια πολύ σοβαρή εκδήλωση που έγινε και μίλαγε για την ασφάλεια της αστυνομίας και για το πώς πρέπει να λειτουργεί η αστυνομία, η οποία την παρακολούθησα κιόλας και ήταν πάρα πολύ σοβαρή, με πολύ σοβαρούς ομιλητές. Την υπόλοιπη ώρα που το είπε αυτό ο κύριος Κασελάκης και έφυγε από την εκπομπή, συζητάγαμε για μια ακτιβιστική ενέργεια ενός ανθρώπου που ασχολείται με τη ζωοφιλία, που καλώς το συζητάγαμε, πρέπει να είμαστε ζωόφιλοι. Ναι, καλά, ναι. Αλλά εδώ ζήσαμε ακραία γεγονότα, έτσι. Ναι. Και δηλαδή θέλω να σας πω, πρέπει να μας παίζετε λίγο. Έχουμε πολύ ωραία πράγματα να σας πούμε. Θα σας πω και ο κόσμος θέλει να τα ακούσει. Τα μικρόφωνα μου είναι πάντα ανοιχτά. Ποτέ δεν έχω σταματήσει κανέναν. Ποτέ, τουλάχιστον στην καριέρα μου στα τόσα χρόνια, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος να πει με έχει κόψει, δεν μου το δώσει λόγο. Εμένα ποτέ πάντως. Και θα σας πω και το εξής. Όσο και να προσπαθεί κάποιος κάτι να κάνει, όποιος και αν είναι αυτός ο κάποιος, εγώ ξαναλέω, θεωρώ ότι ο κόσμος είναι τελεί εν αναμονή. Και ο κόσμος που κατέβηκε κάτω στο Σύνταγμα, όσο και αν προσπάθησαν κάποιοι να τον καπελώσουν αυτό, πιστέψτε με, δεν τα κατάφερε κανένας. Και πραγματικά. Και του γύρισε και μπούμερανγκ, μπορώ να σας πω. Ο κόσμος κατέβηκε γιατί θέλει να ζει καλύτερα, θέλει να μεγαλώνει τα παιδιά του σε ένα ασφαλές περιβάλλον, να μην κινδυνεύει το παιδί του. Να μην τρέμει να πηγαίνει το χτυποκάρδι πέρα εδώ, γιατί το παιδί σου θα μπει σε ένα τρένο ή σε ένα πλοίο ή σε ένα. Που υποτίθεται ότι είναι και το πιο ασφαλές μέσω το τρένο. Και το πιο ασφαλές. Στην Ελλάδα όμως. Το πιο οικονομικό. Και το πιο οικονομικό, βέβαια. Γι' αυτό και στην Ελλάδα έχει πάει απάτο. Ακριβώς. Λοιπόν, θερμά σας ευχαριστώ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας, γιατί εφόσον έχετε συνέδριο ανοιχτό, θα έχουμε την ευκαιρία, νομίζω, μετά το Πάσχα να τα ξαναπούμε. Φυσικά. Θερμά ευχαριστώ και εσάς τους ακροατές και για τα μηνύματά σας. Δεν προλάβω.